Έλενα, ποια είναι αυτή? Αλέξανδρε, ξύπνα, θα αργήσεις. Άντε Αλέξανδρε, κάνε γρήγορα, θα χάσεις το λεωφορείο. Ησυχία παρακαλώ να αρχίσουμε το μάθημα. Έλα. Ρε εσύ, συνέβη κάτι πολύ περίεργο σήμερα το πρωί. Τι έγινε φίλε? Με έκανε έτοιμα φιλίας μια κοπέλα στο Facebook που δεν την γνωρίζω. Σοβαρά ρε? Ναι σου λέω, τη δέχτηκα. Πες να τη στείλω. Και το συζητάς? Φυσικά, ακόμα το σκέφτεσαι. Και τι να της πω ρε εσύ? Τα κάλαντα, να γνωριστείτε ρε, τι άλλο? Νομίζω μας είδε καθηγήτρια. Ησυχία παρακαλώ. Όποιος δεν έχει σκοπό να παρακολουθήσει το μάθημα να βγει έξω. Στέφανε και Αλέξανδρε, τελευταία φορά. Όπως είδαμε, για να ασκηθεί μία δύναμη σε ένα σώμα, είναι απαραίτητη η ύπαρξη ενός δεύτερου σώματος, που είναι είτε σε επαφή, είτε σε κάποια απόσταση από το πρώτο σώμα, και αλληλεπιδρά με αυτό. Όταν σπρώχνουμε ένα αντικείμενο, για παράδειγμα ένα αυτοκίνητο, ασκούμε δύναμη σε αυτό. Όταν επίσης τεντώνουμε ένα ελαττήριο, το οποίο το ένα άκρο είναι στερεωμένο και εμείς τραβάμε το ελεύθερο, ασκούμε δύναμη. Όταν με ένα σκοινί τραβάμε μια βάρκα που είναι στη θάλασσα, ενώ εμείς είμαστε στην ξηρά, πάλι ασκούμε δύναμη. Το χαρακτηριστικό και των τριών αυτών περιπτώσεων είναι ότι υπάρχει επαφή. Οι δυνάμεις που ανήκουν σε αυτή την κατηγορία λέγονται δυνάμεις από επαφή. Χαρακτηριστικές δυνάμεις επαφής πάνω σε ένα σώμα που συναντάμε στα προβλήματα μηχανικής είναι η τριβή, η δύναμη που δέχεται το σώμα από τεντωμένο νήμα στο άκρο το οποίο είναι δεμένο λέγεται τάση νήματος, η δύναμη ελαττηρίου που δέχεται το σώμα από το παραμορφωμένο ελαττήριο, Λέγεται. Ναι, ίδια, πείτε μου. Ο αριθμός είναι του γιού μου, υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Είστε σίγουροι? Μάλλον θα πρέπει να έχει γίνει κάποιο λάθος. Γνωρίζετε από τι προκλήθηκε αυτή η χρέωση? Μάλιστα. Και δεν μπορεί να γίνει κάτι να το γλιτώσουμε? Κατάλαβα. Ευχαριστώ πολύ. Αλέξανδρε, θέλουμε να σου μιλήσουμε. Έγινε κάτι? Μας πήραν τηλέφωνο από την εταιρεία του κινητού σου και μας είπαν ότι έχει μπλοκάρει ο λογαριασμός σου. Γιατί? Μήπως έκανες κάτι περίεργο τώρα τελευταία? Μπήκες σε καμιά σελίδα που δεν έπρεπε? Όχι πατέρα, σίγουρα όχι. Γιατί όμως? Στο τηλέφωνο ανέφεραν ότι ο λογαριασμός σου μπλόκαρε λόγω υπερβολικής χρέωσης. Μιλάμε για 500 ευρώ. Δεν είναι δυνατόν. Κάτι λάθος έχει γίνει. Μήπως κατέβασες κάποιο αρχείο, κάποια εφαρμογή ίσως? Ίσως ένα αρχείο που με έστειλε μια φίλη. Ποια? Πάρ' την τηλέφωνο να μας πει μήπως έχει και εκείνη κάποιο θέμα. Μα δεν την ξέρω. Τι εννοείς δεν την ξέρεις?
Αλέξανδρε, στο διαδίκτυο δεν πρέπει να εμπιστευόμαστε ποτέ αγνώστους. Είδες τι μπορεί να συμβεί. Πόσο μάλλον να κατεβάζεις αρχαία άγνωσης προέλευσης. Από εδώ και πέρα δεν θα συνομιλείς με άτομα που δεν γνωρίζεις προσωπικά. Και καλό θα ήταν να έχεις και κάποιο αντιβάρους στο κινητό σου. Έχεις δίκιο, πατέρα. Δεν πρόκειται να ξανασυμβεί. Έλα, Στεφ, τι λέει? Έτσι και έτσι, φίλε. Έγινε λίγο χαμό σπίτι. Θυμάσαι το σκηνικό με την κοπέλα που σου έλεγα το πρωί? Λοιπόν, ήταν ψεύτικο το προφίλ εσύ και πιάστηκα κορόιδο. Μου έστειλε ένα αρχείο που είχε το κινητό της και δεν ξέρω πώς έγινε, αλλά χρέωσε το λογαριασμό του κινητού μου. Άσε ρε, 500 ευρώ, αν είναι δυνατόν? Ναι, σου λέω, τα άκουσα από τους δικούς μου χοντρά. Πώς την πάτησα έτσι, ρε? Δικό μου λάθος ήταν. Δίκιο έχουν. Δεν έπρεπε να την κάνω αποδοχή. Δεν την ήξερα. Αλλά ούτε και να κάνω λήψη στο αρχείο που μου έστειλε. Όχι, δεν γίνεται. Πρέπει να πληρώσουμε τον λογαριασμό. Έτσι είπε από την εταιρεία. Μπα, φίλε, με αυτό που έγινε δεν με βλέπω να βγαίνω σύντομα. Θα τα πούμε αύριο σχολείο. Ευχαριστώ, Στέφαν. Τα λέμε, ρε. Προφανώς και είναι ψεύτικο. Δεν την ξαναπατάω έτσι.